Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο και όπως είδατε και από το τίτλο θα σας δείξω τη συλλογή μου από παιχνίδια PSP. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσω με τα παιχνίδια να σας πω ότι πολλά από αυτά είναι για πιο μικρές ηλικίες, γιατί το είχα όταν ήμουν 6 χρόνο το PSP, αλλά δεν πειράζει, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πρώτο παιχνίδι είναι τα Cars, εντάξει, ένα παιδικό παιχνίδι, τίποτα το ιδιαίτερο, το αφήνουμε στην άκρη. Μετά Need for Speed Pro Street, ένα μέτριο racing, δεν μου άρεσε πάρα πολύ. The Sims 2 Pets, δεν λέω κάτι, εντάξει, ένα Sims. Medieval Resurrection, αυτό το έπαιζα και στο PlayStation 1, πολύ ωραίο. Πολύ ωραία όπλα, πολύ ωραίο gameplay, εμένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Μετά είναι δύο μαζί, είναι το Crash Bandicoot και το Crash of the Titans. Εντάξει, δεν είναι Crash Bandicoot όπως στο PlayStation 1, αλλά εντάξει. Αυτό είναι λίγο καλύτερο. Πάλι καλά που θα βγει και remastered για το PlayStation 4, το Crash Bandicoot 1, 2, 3. Μετά το Toy Story 3. Burnout Legends, τα αγαπημένα μου παιχνίδια, πάρα πολύ ωραίο. Αυτοκίνητα race όραμα, εντάξει, πολύ παιδικό. Harry Potter and the Half-Blood Prince, εντάξει, δεν το ευχάρισα κάτι πάρα πολύ. Μετά Hot NBA και 10 διπλό, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, ωραίο μπασκετάκι, εμένα μου άρεσε. Πειρατές Καραϊβικής του τέλους του κόσμου, το πρώτο παιχνίδι που έπαιξα ποτέ μου στο PSP, πάρα πολύ καλό. Αυτό. Benten Protector of Earth, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, μου άρεσε πολύ. Μετά Ridge Racer 2, είναι καταπληκτικό racing. Ratatouille, εντάξει. Cars, Burnout Dominator. Συνεχίζω. Taken Dark Resurrection, από τα καλύτερα παιχνίδια του PSP, μου άρεσε πάρα πολύ. Fighting, πολύ ωραίο fighting. Gran Turismo, εντάξει, ένα μέτριο παιχνίδι στο PSP. Στο PlayStation 3 όμως, στο 2 και στο 1, πάρα πολύ καλό. Και τώρα θα βγει και το Gran Turismo Sport για το PlayStation 4. Φόρμουλα 1 2009, εντάξει. Μου αρέσουν πολύ τα παιχνίδια φόρμουλα. Έχω όλες τις φόρμουλες από το 10 μέχρι το 14 για το PlayStation 3. Εντάξει, αυτή μέτριο, αλλά μια χαρά. GTA Liberty City Stories, πάρα πολύ καλό. Εντάξει, τα γραφικά δεν είναι και τα καλύτερα, αλλά είναι ωραίο. Buzz Παγκόσμιο Quiz, πάρα πολύ καλό, διασκεδαστικό και στα ελληνικά πολύ σημαντικό αυτό, σε διευκολύνει. Assassin's Creed Bloodlines, πολύ καλό. SpongeBob SquarePants The Yellow Avenger, εντάξει, πολύ μέτριο, παιδικό, δεν μου άρεσε καθόλου. Όταν ήμουν μικρός δεν μου άρεσε, το ξανά έπαιξα πριν λίγο καιρό, δεν μου άρεσε πάλι. Μετά πάμε στα Pro. Έχω Pro 10, 11, 12, 13 με συγχωρείτε, και το 14. Μετά έχω και δύο FIFA 7 και FIFA 12. Και ένα τελευταίο παιχνίδι, το Benten Alien Force, δεν μου άρεσε τόσο. Εντάξει. Αυτή ήταν η συλλογή μου, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, ένα like στο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.